βρισκόμαστε στην Πάτρα μετά από δύο πολύ τραγικά γεγονότα και δύο τραγικότερους θανάτους σε ένα δρόμο Καρμανιόλα. Όμως το πρόβλημα δεν είναι οδικό μόνο, είναι και εκπαιδευτικό. Την τελευταία δεκαετία, μηδενικοί διορισμοί που έχουν οδηγήσει σε μηδενικές μεταθέσεις, με αποτέλεσμα χιλιάδες εκπαιδευτικοί πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας να μετακινούνται καθημερινά, κινδυνεύοντας να χάσουν τη ζωή τους ή να τραυματιστούν ή να πάθουν κάτι μεγάλο κακό. Για το λόγο αυτό, σήμερα η ΕΛΜΕ, όλη η Συντηρητική Ελλάδα, μαζί με την ΟΛΜΕ, διατρανώνουμε τη θέλησή μας για να δοθεί λύση για χιλιάδες μόνιμους διορισμούς αναγκωτών συναδέλφων, για να λυθεί το θέμα των μεταθέσεων, για μεταθέσεις οι οποίες παλαιότερα ήταν 30% και τώρα έχουν πέσει το 3% και 5%, και φυσικά για αποσπάσεις όσων τις χρειάζονται. Η κυβέρνηση, η ελληνική πολιτεία αλλά και το Υπουργείο Παιδείας ας αναλάβουν επιτέλους τις ευθύνες τους.